Αντικειμενικά chat, δεν έχω καθόλου παράπονο. Έχω τους καλύτερους Clippers. Είστε fucking crazy, δηλαδή. Αντικειμενικά, κάνετε μόνοι σας. Είστε αμυστοί εργαζόμενοι η έννοια. Αλλά γουστάρω με την καλή έννοια το λέω. Δηλαδή, I love you, baby. I love you. Σας δώσω ένα φιλί. Έλα εδώ. Έλα εδώ, πιτσουνάκι μου. Έλα, πιτσουνάκι μου. Σ' άρεσε? Φιλάκι. Αυτό είναι επειδή κάνεις κλίψη. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ που είσαι αμυστή εργαζόμενος και δεν σε πειράζει που δεν σε πληρώνω για να κάνεις κλίψη. Φιλικά πάντα.